κάνουμε κερκέλια. Η συνταγή είναι ως εξής. 1,5 φλιτσάνι χλιαρό νερό. Θα βάλουμε την πυρομαγιά να κάνουμε το προζύμι. Ένα φακελάκι πυρομαγιά. Και τώρα θα βάλουμε το αλεύρι να κάνουμε μαγιά. Έτοιμο το προζύμι. Και τώρα το σκεπάζουμε για να φουσκώσει. Περίπου 15 λεπτά χρειάζονται για να φουσκώσει η μαγιά. Η μαγιά μας είναι έτοιμη και τώρα θα συνεχίσουμε το ζύμωμα. Βάζουμε ένα ποτήρι νερό επιπλέον. Χλιαρό νερό. Χλιαρό, να γίνει η ζύμη. Να ρίξω και το αλάτι, 2 κουταλάκια αλάτι. Και τώρα θα ρίξουμε το αλεύρι να κάνουμε το ζυμάρι για τα κερκέλια. Τα κερκέλια τα κάναμε την ημέρα του Λαζάρου και τα μοιράζαμε την άλλη μέρα των βαΐων που ερχόταν τα παιδιά να μας ψάλουν τα βάγια. Τα αφήνουμε να φουσκώσει σε 1 ώρα και το σκεπάζουμε. Αφού πέρασε 1 ώρα, το ζυμάρι μας είναι έτοιμο να το πλάσουμε τα κερκέλια. Είναι κούντε. Κούντε, ναι.
τώρα πλάθουμε τα κουλούρια. Το ταψί κάτω βάλαμε λαδόκολλα και θα τα τοποθετήσουμε τώρα μέσα στο ταψί τα κερκέλια. Λίγο αραιά πρέπει να τα βάλουμε, να μην κολλήσουν και όλα μεταξύ τους. Σκεπάζουμε τώρα να φουσκώσουν και πάω να ανάψω το φούρνο. Για πόση ώρα φουσκώσουν? Σε μία ώρα. Ίσα ίσα ο φούρνος, ώσπου να πυρώσει και ο φούρνος, αυτά θα είναι έτοιμα.
Ωραία. Έτοιμα είναι. Πάμε να τα φουρνίσουμε. Αυτό είναι κολόθ. Ναι, κολόθ. Άντε Κύριε Ιησού Χριστέ, Παναγία ψώνα μας. Ας τα φουρνίσουμε. Καλή επιτυχία. Πέρασε μισή ώρα και είναι έτοιμα να τα βγάλουμε από το φούρνο τα κερκέλια. Τι ωραίο χρώμα πήραμε. Και ένα μικρό κολόφι. Επίκαμε και το κολόθ. Ωραίο ψήσιμο. Πολύ ωραία ψηφίτα είναι.